Η κυρία Βαρβάρα Βλαχοπούλου Βαγιάκου δεν χρειάζεται ιδιαίτερη παρουσίαση, είναι σε όλους μας γνωστή. Ωστόσο, επιτρέψτε μου να αναφέρω 2 λόγια κατατοπιστικά για τους φίλους επισκέπτες που δεν είχαν την τύχη να τη γνωρίσουν. Η Βαρβάρα Βαγιάκου γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Λίμνο και ανάσανε χιλιάδες φορές με αγάπη τη θαλασσινή άβρα του ρωμαϊκού γυαλού. Σε νεαρή ηλικία γνώρισε και παντρεύτηκε τον Γρηγόρη Βλαχόπουλο, γιο του γνωστού σε όλους συμβολογράφου Μούδρου Στέριου Βλαχόπουλου, και απέκτησαν 2 παιδιά. Έζησε πολλά χρόνια στο εξωτερικό και μετά στην Αθήνα. Η αγάπη και η νοσταλγία για τη Λίμνο την όθησαν να ασχοληθεί με το γράψιμο και να μεταφέρει μέσα από τα βιβλία της με γλαφυρό τρόπο μνήμες και γεγονότα αλλοτινών εποχών. Κάθε βιβλίο της Βαρβάρας Βλαχοπούλου είναι μια κατάθεση ψυχής. Γι' αυτό και απόψε θα σκύψουμε με εξαιρετική συγκίνηση πάνω από τις σελίδες του τελευταίου της βιβλίου «Μην ξεχνάς, είναι αμαρτία να ξεχνάς, το Μούδρο θυμάται». Μαζί της θα στρέψουμε το βλέμμα στο παρελθόν για να μάθουμε τα κρυμμένα μυστικά και τις μικρές ιστορίες που συγκρότησαν τη μεγάλη ιστορία του τόπου μας της Λίμνου. Οδηγούς μας θα έχουμε 2 εκλεκτούς ομιλητές, τον κύριο Θεόδωρο Μπελίτσο και τον κύριο Σταύρο Τραγάρα. Ο κύριος Θεόδωρος Μπελίτσος, καθηγητής χημείας και συγγραφέας, είναι γνωστός εδώ στο νησί μας, ιδιαίτερα για το ερευνητικό και συγγραφικό του έργο που αφορά στη Λίμνο και την ιστορία της. Έχει τιμηθεί με έπαινο από την Ακαδημία Αθηνών για την εργασία του «Συλλογή γλωσσικού υλικού από τη Λίμνο». Είναι μέλος της Εταιρείας Λακωνικών Σπουδών, της Εταιρείας Μελέτης Ήμβρου και Τενέδου και του Συνδέσμου Ιστορικών Συγγραφέων. Ο κύριος Σταύρος Τραγάρας είναι γιατρός, πνευμονολόγος, διευθυντής της πνευμονολογικής κλινικής του Θριάσιου Νοσοκομείου. Έχει εκδώσει βιβλία και ποιητικές συλλογές και τα άρθρα του, πολλά από αυτά στη χαρακτηριστική ντοπιολαλιά, δημοσιεύονται τακτικά σε τοπική εφημερίδα. Αποσπάσματα από το βιβλίο θα διαβάσει η κυρία Τριανταφυλιά Παλιογιάννη, συμβολογράφος Μούδρου. Τώρα θα μου επιτρέψετε να δώσω το λόγο στην κυρία Παλιογιάννη. Καλησπέρα και από μένα. Πιο δυνατά. Εδώ, καλά. Καλύτερα. Λοιπόν, το βιβλίο, ας μιλήσει. Το νησί, λόγω της θέσης του, ήταν πολύ καλά φρουρούμενο και πανδρωμένο από τους κατακτητές. Λέγεται πως κανένα άλλο νησί δεν είχε τόσους πολλούς Γερμανούς που φρόντισαν να το έχουν ξεκομμένο από την υπόλοιπη Ελλάδα. Και οι δυσκολίες, όταν σου τις επιβάλλουν άλλοι, μοιάζουν ανυπέρβλητες. Οι Δύσεις δεν έπαιρναν εύκολα οι λιμνοί. Ελάχιστα καΐκια ταξίδευαν πια με 1000 προφυλάξεις. Τα ραδιόφωνα των σπιτιών είχαν σφραγιστεί 1-1. Όμως οι τολμηροί δεν τα στερήθηκαν. Όλη μέρα τα είχαν καταχωνιασμένα σε καταπακτές, πατάρια, σκέπες, καρβουναποθήκες και ξεροπήγαδα, και το βράδυ πίσω από τον Μπερντέ τα έβγαζαν και άκουγαν ειδήσεις στα ψιθυριστά. Τα κατανόμαστα εγκλήματα, οι βιασμοί, τα συντρίμμια, τα ερείπια, οι αμέτρητες εκτελέσεις παλικαριών και άμαχου πληθυσμού, στο Δίστομο, τα Καλάβρητα, την Κοκκινιά, το Χαϊδάρι, το Χορτιάτι και σε όλο σχεδόν τον ελλαδικό χώρο που συγκλώνιζαν και συντάραζαν τη σκλαβωμένη Ελλάδα, με το αίμα των 50.000 νεκρών να ρέει στα χωριά, τα βουνά, τις ρεματιές, τις φυλακές και σε τόπους συγκέντρωσης, όχι μόνο δεν κλώνησαν το τολμηρό φρόνημα των λιμνιών, αλλά το δυνάμωναν. Κάθε μέρα που ξημέρωνε ήταν για αυτούς μια μέρα αντίστασης κατά του ναζισμού. Και αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως τη θέλεις, τούτο προσπάθησε τουλάχιστον. Μην την εξευτελίζεις, έλεγε ο Καβάφης. Ο αγώνας ήταν για το δίκιο τους και τον Παρούτη είχε μυρωδιά γλυκιά. Ξεχέρσωναν σιγά σιγά τον άβατο της Λευτεριάς δρόμου και αυτή προχωρούσε. Και δεν ήταν τυχαίο που ο περίφημος συνταγματάρχης Χριστόδουλος Τσιγάντε, αρχηγός των ιερολογητών που σε συνεργασία με το ΕΑΜ απελευθέρωσαν το νησί, ζήτησε από τον πρόεδρο της ελληνικής κυβέρνησης την απονομή Αριστείου Ανδρείας στο νησί της Λίμνου. Μετά 24ωρων μάχη ιερού λόχου, ναυτικού, αεροπορίας και πληθυσμού, νήσος ηλευθερώθη, στοπ. Λαός πανηγυρίζει, στοπ. Εκατοντάδες εχμάλωτοι. Προτείνω απονομή Αριστείου Ανδρείας εις νήσο Λίμνων, στοπ. Δράσης αυτής ηρωική και απερίγραπτος. Καλησπέρα σας. Ακούγομαι? Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που είμαι στο Μούδρο. Χαίρομαι που είμαι μπροστά σε αυτό το κτίριο που πριν από
28 περίπου χρόνια δίδασκα ως καθηγητής στο Λύκειο του Μούδρου, στεγαζόταν εδώ τότε. Χαίρομαι που βρήκα και μερικούς παλιούς μου μαθητές τότε, σήμερα οικογενειάρχες με τα παιδάκια τους εδώ να παρακολουθούν και κάποιους γονείς των παλιών μαθητών. Και χάρηκα πάρα πολύ όταν η κυρία Βλαχοπούλου μου πρότεινε να γράψω 2 λόγια έτσι στο βιβλίο της σχετικά με την ιστορία του Μούδρου, γιατί έζησα εδώ 3 πολύ ωραία χρόνια και πάντα θυμάμαι με αγάπη εκείνα τα χρόνια και το θεώρησα έτσι σαν αντίδωρο στα όμορφα χρόνια εκείνα να δώσω λίγα λόγια έτσι και εγώ για το νησί, για το χωριό. Για το βιβλίο. Μερικοί άνθρωποι έχουν το χάρισμα να σε μαγνητίζουν με το γράψιμό τους από την πρώτη αράδα που διαβάζεις. Στην κατηγορία αυτή ανήκει η κυρία Βαρβάρα Βαγιάκου Βλαχοπούλου, η οποία μας έχει προσφέρει μέχρι τώρα 4 βιβλία, ενώ αρθρογραφεί κατά καιρούς στις τοπικές εφημερίδες. Τη συγγραφέα ενδιαφέρει το ανασκάλισμα του παρελθόντος. Όχι όμως η ιστορική έρευνα, η αναζήτηση ντοκουμέντων και η ιστορική καταγραφή. Την ενδιαφέρει η αποτύπωση του παρελθόντος όπως το βίωσαν οι καθημερινοί άνθρωποι ή όπως το έζησε η ίδια. Την απασχολούν οι προσωπικές ιστορίες, τα βιώματα των συνανθρώπων της. Τα καταγράφει, τα συνδυάζει με προσωπικές και οικογενειακές εμπειρίες και πληροφορίες και στη συνέχεια τα μεταπλάθει σε αφηγήματα. Έτσι διασώζει τη συλλογική μνήμη, διασώζει την ιστορία. Όχι την επίσημη ιστορία των εγγράφων, αλλά την καθημερινή ιστορία, έτσι όπως την ένιωσαν οι άνθρωποι. Η αφήγησή της είναι σε γλώσσα απλή, ρέουσα, που συχνά θυμίζει προφορικό λόγο. Διαβάζοντας κανείς τα βιβλία της, νομίζει πως έχει κάτσει στη ρούγα και ακούει τους ανθρώπους της γειτονιάς να αφηγούνται ιστορίες από τα παλιά. Τελειώνει ο ένας, παίρνει το νήμα επόμενος με μια άλλη ιστορία και η βραδιά κυλάει όμορφα και δεν θέλεις να τελειώσει. Θέλεις να συνεχίσει κάποιος άλλος με μια άλλη ιστορία. Κάπως έτσι κυλάει η ανάγνωση των βιβλίων της κυρίας Βαγιάκου Βλαχοπούλου. Τελειώνεις ένα κεφάλαιο και θες να προχωρήσεις στο επόμενο, για να μην χαθεί η γοητεία και οι εικόνες που έχεις βυθιστεί. Και φυσικά το ενδιαφέρον μεγαλώνει αν τύχει και έχεις γνωρίσει κάποια από τα πρόσωπα στα οποία αναφέρεται ή έχεις βιώσει κάποια από τα γεγονότα που περιγράφει. Η συγγραφέας έχει μεγαλώσει σε μια εποχή και σε μια κοινωνία που η προσωπική αφήγηση αποτελούσε βασικό στοιχείο της καθημερινότητας των ανθρώπων. Σε μια εποχή που οι άνθρωποι μαζεύονταν σε παρέες και άκουγαν παλιές ιστορίες από τους μεγαλύτερους, δημιουργώντας έτσι μια συλλογική μνήμη και διαμορφώνοντας την τοπική τους ταυτότητα. Έχοντας λοιπόν ζήσει αυτή την εποχή πριν από την εμφάνιση της τηλεόρασης, έχει αγωνία για την καταγραφή των προσωπικών μαρτυριών, όσο ακόμα είναι εν ζωή οι σημαντικοί αφηγητές. Στον πρόλογο του πρώτου της βιβλίου, του «Με βοριάδες και νοτιάδες», γράφει πως θυμάται με νοσταλγία τις ιστορίες από τα παλιά που διηγιόταν η μητέρα της και στεναχωριέται που ποτέ δεν κάθισε να τις καταγράψει και τις χάθηκαν μαζί της. Γι' αυτό έχει βαλθεί να αφήσει τουλάχιστον η ίδια ως παρακαταθήκη τις δικές της αναμνήσεις, καθώς και να καταγράψει μαρτυρίες ανθρώπων που έζησαν σημαντικές στιγμές. Την αγωνία της αυτή τη φανερώνει ο τίτλος του καινούριου βιβλίου της, «Να μην ξεχνάς». Είναι αμαρτία να ξεχνάς. Όντως, είναι αμαρτία να χάνονται στη λύθη οι ιστορίες της οικογένειας, οι ιστορίες της γειτονιάς, οι ιστορίες του χωριού που αποτελούν το βιωμένο παρελθόν. Είναι η ανέκδοτη ιστορία που δεν καταγράφεται στα επίσημα έγγραφα και στον τύπο, αλλά συχνά είναι πιο αληθινή, διότι αποτυπώνει τις σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων, περιγράφει τους ανθρώπινους χαρακτήρες, τα συναισθήματά τους, ερμηνεύει τις συμπεριφορές τους, ζωντανεύει το παρελθόν και δίνει πρόσωπο στους ανθρώπους που διαμόρφωσαν τα γεγονότα. Διότι το παρελθόν το διαμόρφωσαν άνθρωποι, όχι έγγραφα και φωτογραφίες. Άνθρωποι με σάρκα και οστά, που είχαν ανάγκες, υποχρεώσεις, αγωνίες, μεγάλωναν οικογένειες, κόπιαζαν και προσπαθούσαν για τον επιούσιο για να βελτιώσουν τις συνθήκες της ζωής τους. Αυτά απασχολούν τη συγγραφέα. Στο καινούριο βιβλίο της καταπιάνεται με το Μούδρο, τον τόπο με τον οποίο συνδέθηκε έπειτα από το γάμο της με τον κύριο Γρηγόρη Βλαχόπουλο και τον αγάπησε εξίσου με τη γενέτειρά της Μύρινα. Στο βιβλίο της παραθέτει 20 ιστορίες από τα χρόνια της γερμανικής κατοχής.
Η κυρία Βαρβάρα Βαγιάκου Βλαχοπούλου αφογκράστηκε ιστορίες από συγχωριανούς της, κάποιοι από τους οποίους δεν είναι πλέον εν ζωή, και τις κατέγραψε με ευαισθησία ώστε να γίνουν κτήμα όλων μας. Γι' αυτό και ο υπότιτλος «Το μούδρο θυμάται». Μέσα από τις αφηγήσεις αυτές αναπλάθονται με γλαφυρότητα οι συνθήκες που επικρατούσαν από τον Απρίλιο του 1941 έως τον Οκτώβριο του 1944, που έμειναν οι Γερμανοί στο Μούδρο. Στις δύσκολες περιόδους δοκιμάζονται οι σχέσεις των ανθρώπων και η κοινωνική συνοχή. Ο αγώνας για την επιβίωση συχνά οδηγεί σε αντιανθρώπινες συμπεριφορές. Όμως ο Μούδρος άντεξε. Μέσα από τις ιστορίες διαπιστώνουμε πως στα δύσκολα εκείνα χρόνια ο ανθρωπισμός και η αλληλεγγύη των κατοίκων του χωριού βάριναν περισσότερο στη ζυγαριά της συνείδησης από την πάλη για την επιβίωση. Με αυταπάρνηση και ηρωισμό, οι Μουδρινοί, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, αντιμετώπισαν την ναζιστική θηριωδία και βαρβαρότητα, τις παράλογες απαγορεύσεις και διώξεις, και ανάμεσά τους αναδείχθηκαν προσωπικότητες με ηρωισμό που ενδεχομένως κανείς δεν περίμενε. Συχνά το νιάξιμο για το γείτονα, το φίλο, το συντοπίτη, ξεπερνούσε το ένστικτο της προσωπικής αυτοσυντήρησης και επιβίωσης. Με ποικίλους τρόπους, εφάνταστους και πρωτότυπους, αστείους κάποιες φορές, αλλά πάντα ρυψοκίνδυνους, σώθηκαν ζωές και οικογένειες. Ελάχιστοι μύδισαν, έγιναν εφιάλτες και πρόδωσαν. Η κυρία Βαγιάκου προς τιμήν της επιλέγει να τους αγνοήσει. Τους περιφρονεί και δεν τους αναφέρει. Και πράγματι δεν τους αξίζει να μνημονεύονται ούτε ως αρνητικοί ήρωες. Όπως μετά τον πόλεμο βίωσαν την περιφρόνηση των συμπολιτών τους, έτσι ας μείνουν για πάντα στην περιφρόνηση της ιστορίας. Εξάλλου υπήρξαν μικροσκοπικές ασήμαντες κοιλίδες που δεν διακρίνονται καν επάνω στο κατάλευκο πέπλο του πάνδημου αντιγερμανικού μετώπου του Μούδρου. Η κυρία Βαγιάκου παραδίδει στην αιώνια μνήμη αυτούς που πρέπει να μνημονεύονται, τους πραγματικούς πρωταγωνιστές της ιστορίας, αυτούς που πάσχιζαν καθημερινά να φυγαδεύσουν και να διασώσουν διωκόμενους συμπολίτες τους, αυτούς που προσπαθούσαν να μεταδώσουν χρήσιμες πληροφορίες προς την αντίσταση και τους συμμάχους, να δημιουργήσουν προβλήματα στον κατακτητή, να γλιτώσουν από την πείνα όσους δυσκολεύονταν να βρουν το καθημερινό τους. Το βιβλίο αποτελεί φόρο τιμής σε αυτούς τους ανθρώπους. Φόρο τιμής σε μια εποχή και σε μια κοινωνία που η γενναιότητα και η αλληλεγγύη αποτελούσε καθήκον. Σε μια εποχή που δεν κυριαρχούσε ο ατομισμός, αλλά αποτελούσε υποχρέωση η βοήθεια προς τον πάσχοντα συνάνθρωπο. Σε μια εποχή που το κοινωνικό πρότυπο δεν ήταν η επιβίωση με κάθε μέσο σε βάρος των υπολείπων. Σε μια εποχή που αποτελούσε τίτλο τιμής η αξιοπρέπεια και το καθαρό κούτελο. Στην κοινωνία εκείνη, ο συνεργάτης του εχθρού ήταν κοινωνικά απόβλητος. Αναλογίζομαι σήμερα που έχουν αμβληθεί οι αξίες. Μήπως αλίμονο αυτός λογιζόταν ως ξύπνιος και καλά βολεμένος. Τότε ο αντιστασιακός ήταν ήρωας. Σήμερα ίσως κάποιοι να τον λέγανε και χαζό. Πιστοί στις αξίες αυτές οι Μουδρινοί επέδειξαν μια πραγματική αλληλεγγύη και κατάφεραν να επιβιώσουν χωρίς να χάσουν την κοινωνική του συνοχή, με αξιοπρέπεια και παλικαριά. Φυσικά κάθε εποχή έχει τους πρωταγωνιστές της, πρόσωπα που ξεχώρισαν για τη δράση τους ή που κατήχαν κέρυες θέσεις. Πρόσωπα που οι νεότεροι δεν τα έχουν καν ακουστά ή ίσως κάποιοι τα γνώρισαν σε μεγάλη ηλικία όταν πλέον είχαν αποσυρθεί στο περιθώριο. Τα πρόσωπα αυτά θα τα γνωρίσετε διαβάζοντας το βιβλίο και θα καταλάβετε ότι είχαν αξιομνημόνευτη δράση στα δύσκολα εκείνα χρόνια. Αναφέρω με τυχαία τη σειρά: Ελένη Πατεράκη, Στέργιος Βλαχόπουλος, Παναγιώτης Κότσαλης, Ανδρέας Νούλας, Γιώργος Μαλίδης, Αριστίδης Σουπιός, Νικηφόρος Τριανταφύλου, Γιώργος Τζιτζιβάκος, Στρατής Ζωγράφος, Σωτήρης Χρυσοχώου, Παναγιώτης Ψαραδέλης, Αλέκος Διομήτσας, Δημητρός και Οδυσσέας Καβάσιλας, Αντώνης Αυτζής, Παπαγιώργης Σουπιός, Μανώλης Καρκαλέμης, Φώτης Καλαθάς και άλλοι. Ο καθένας έγραψε μια ξεχωριστή σελίδα, αλλά όπως γράφει η συγγραφέας, την κατοχή οι Μουδρινοί την πέρασαν σε ένα σώμα, με μια ψυχή. Κάποιοι έδωσαν τη ζωή τους, όπως ο λιμενάρχης Αρβανιτάκης.
Στις σελίδες του βιβλίου που θα διαβάσετε υπάρχουν 20 ιστορίες. Όμως η κάθε μια τους κρύβει μέσα τις άλλες 20, που όσοι έζησαν εκείνα τα χρόνια μπορούν νοερά να τις αναπλάσουν και να τις αφηγηθούν. Θα πρότεινα λοιπόν όταν πάρετε το βιβλίο να μην το διαβάσει ο καθένας μόνος του, αλλά να το διαβάσει στη ρούγα, συντροφιά με κάποιους μεγαλύτερους που έζησαν εκείνη την εποχή. Θα ανακαλύψει τότε ότι μέσα από κάθε ιστορία του βιβλίου θα ξεχυθούν ένα σωρό άλλες που τώρα βρίσκονται καταχωνιασμένες στο υποσυνείδητο. Και με την αφορμή αυτή θα ξεπηδήσουν και θα γίνουν αιτία για μια όμορφη βραδιά αναμνήσεων. Για πολλές βραδιές αναμνήσεων, τολμώ να πω. Θα είναι ένα μνημόσυνο σε εκείνη τη γενιά, στην οποία πολλά οφείλουμε, αλλά σπάνια τη θυμόμαστε. Σας εύχομαι καλή ανάγνωση. Ακόμα ένα κομμάτι του βιβλίου. Σαν έφτασαν στη Θεσσαλονίκη, τον Σωτήρη τον Χρυσοχώου τον πήγαν στην Κομμαντατούρ και τον άφησαν στην εποπτεία 4 αγριόσκυλων που μόλις έκαμνε να κουνηθεί, αυτά του έδειχναν τα δόντια τους. Την επαύριο τον οδήγησαν στις φυλακές Παύλου Μελά. Ήταν ένα μεγάλο τριόροφο κτίριο με τεράστιες αίθουσες. Σε κάθε αίθουσα υπήρχαν στιβαγμένα ξύλινα κρεβάτια, διπλοφορτωμένα με ξυλιασμένα κορμιά και αδιανές ψυχές. Θα ήμασταν πάνω από 500, έλεγε ο Σωτήρης. Θα ήμασταν πάνω από 500, έλεγε ο Σωτήρης στις αφηγήσεις του. Δίπλα-δίπλα το κρεβάτι του με εκείνο κάποιου μαλαματίνα και ενός κοντόσωμου καλόγερου με ξεσκισμένα ράσα. Διονύσιο τον έλεγαν. Πάνω στα αναγκαία πικροψυχοκεράσματα βγήκε πως ήταν αρχιμανδρίτης, ηγούμενος της Μονής Λιμώνος της Μυτιλήνης. Είχε κατηγορηθεί πως έκρυβε Βρετανούς στρατιώτες στο μοναστήρι του. Είχε στρατοδικαστεί και καταδικαστεί σε 10 χρόνια φυλάκιση. Είχε αρκετούς μήνες εκεί. Ήταν το πιο μικρόσωμο παλικάρι που συνάντησα στη ζωή μου. Έμαθα πως από εκεί τον έστειλαν στις φυλακές της Γερμανίας. Η νύχτα ήταν όπως όλες, σκληρή και υποψιασμένη. Άλλοι κοιμήθηκαν με την ελπίδα να ξυπνήσουν και άλλοι χωρίς ελπίδα έμειναν με τα μάτια ορθάνυχτα στο πουθενά, περιμένοντας το μόνιτορ να δείξει την ίσια γραμμή. Οι χαραυγοί που έρχονταν ήταν τυλιγμένοι με εκείνο το απέσιο πέπλο της υποψίας, μήπως φέρει στα αυτιά τους τον αποτρόπαιο ήχο του άγριου βηματισμού των πεταλάδων, των εκτελεστών δηλαδή. Έσπρωξαν την πόρτα βία και πριν τελειώσει το βογγητό της, ένας από αυτούς άνοιξε τον κατάλογο και βρόντιξε ονόματα. 15 ήταν οι τυχεροί σήμερα. 14 παρουσιάστηκαν. Ο Μαλαματίνας τόλμησε να φοβηθεί και να κρυφτεί πίσω από τις σκελετωμένες, παγωμένες σκιές. Οι εκτελεστές προχώρησαν. Ξοπίσω οι 14 σκιές ακολουθούσαν. Άνοιξαν και τις άλλες αίθουσες ζητώντας τον 15ο. Το Μαλαματίνας βροντοχτυπούσε και τρυπούσε τείχους. Δεν μπορούσαν να συγχωρήσουν πως κάποιος μπόρεσε να τολμήσει και να φοβηθεί. Τους ήθελαν όλους πιόνια, απαλλαγμένους από συναισθήματα. Ξύλινα πιόνια. Ο Διονύσιος πλησίασε τον τυχερό λαχιοκρατούντα. Τα παλικάρια δεν φοβούνται να πέσουν για την πατρίδα. Έχω 2 παιδιά, παπά μου. Περήφανα θα τα κάνεις. Βγες μπροστά, σαν ήρωας. Μαλαματίνας, τρύπησε ξανά τους τοίχους η αγριεμένη του πεταλωτή φωνή. Ζήτω η πατρίδα, ύψωσε τη φωνή και την κορμοστασιά του ο Μαλαματίνας και ακολούθησε τη μοίρα του. Άλλη μια φορά είχε κρυφτεί από ντροπή το λιόγιο μου φεγγάρι απόψε. Το καγκελόφραχτο παραθύρι ξέκοβε ένα κομμάτι ουρανού που άρχιζε να ξεθοριάζει. Η πόρτα της καμιονέτας έκλεισε με ένα βαρύ μεταλλικό γουδούπο που έπεσε τα φόπλακα στις υπόλοιπες ψυχές των γελιών. Ένας μικρός όμως άντρας με υψηλά ιδανικά έπεσε γονατιστός να υψώσει προσευχή για την ψυχή του φίλου του Μαλαματίνα και όλων των άλλων που ομαδικά χτύπησαν την πόρτα του ουρανού. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Φορές 15. Ο μικρός όμως αρχιμανδρίτης Διονύσιος ήταν ο μετέπειτα μεγαλόσωμος Μητροπολίτης Λίμνου και ήταν τότε 35 χρονών παλικάρι. Καλησπέρα και από μένα. Το έργο της Βαρβάρας Βλαχοπούλου Βαγιάκου είναι μια παρουσίαση μαρτυριών ανθρώπων του Μούδρου, οι οποίοι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο βίωσαν τα δραματικά γεγονότα της κατοχής.
Επιπλέον εμπεριέχει πλήθος ιστορικών στοιχείων, τα οποία έως τώρα ήταν άγνωστα. Ιδίως αυτά που αναφέρονται στη χωροταξία, την οργάνωση και την καθημερινή λειτουργία της γερμανικής ναυτικής βάσης του Μούδρου, που ήταν μια από τις μεγαλύτερες στο Αιγαίο. Η συγγραφέας, όπως το τονίζει και η ίδια, δεν είχε πρόθεση να γράψει ένα ιστορικό βιβλίο. Δεν ήταν η ιστορική έρευνα και η διασταύρωση των μαρτυριών ο στόχος της. Το βιβλίο είναι ένα λογοτεχνικό έργο με αφορμή και με πρόσχημα την ιστορία. Η συγγραφέας προτιμά τη μυθολογία των απλών ανθρώπων και την αποτύπωση των ψυχικών κραδασμών τους από την ψυχρή καταγραφή των ιστορικών γεγονότων. Παρ' όλα αυτά, το βιβλίο λαμβάνει θέση εκτός από τη λίστα των λογοτεχνικών βιβλίων που δικαιωματικά ανήκει και στη λίστα των ιστορικών βιβλίων. Στην αρχή του βιβλίου εμπεριέχεται εισαγωγικό κείμενο του Θεόδωρου Μπελίτσου, συγγραφέα πλήθους βιβλίων με αντικείμενο τη Λίμνο και τα λιμνιακά θέματα, ο οποίος έχει δικαίως αναδειχθεί σε μεγάλο λαογράφο και ιστορικό της Λίμνου. Ο Μπελίτσος, για την ακρίβεια, είναι αυτός που άρχισε την ουσιαστική έρευνα και τη συγγραφή για πλήθος ζητήματα που αφορούσαν τη Λίμνο των νεωτέρων χρόνων, συνεχίζοντας μετά τους πρωτοπόρους Αργύριο Μοσχίδη, το λαογράφο Μουστάκα και μερικούς άλλους όπως ο Γεροντούδης, ο Παπαμιχέλης κλπ. Με τον καιρό εμφανίστηκαν και άλλοι λίμνοι συγγραφείς με ενδιαφέρον στα λιμνιακά ιστορικά θέματα, που έγραψαν αξιόλογα βιβλία όπου αποτυπώνεται η ζωή των λιμνίων, η καθημερινότητά τους, η κοινωνική και πολιτική ατμόσφαιρα κλπ. Μέσα στην ιστορική διαδρομή. Αλλά πρέπει να παραδεχτούμε ότι αυτό το νέο ξεκίνημα το πραγματοποίησε ο Θόδωρος Μπελίτσος πριν 20 χρόνια περίπου. Οι λίμνοι του οφείλουν μεγίστη τιμή και ευγνωμοσύνη και ήθελα από αυτή τη θέση να του την αποδώσω. Σε αυτή λοιπόν την εισαγωγή γίνεται μια καταγραφή της εξέλιξης του Μούδρου από βυζαντινό μετόχι που ήταν παλιά, έως το σύμβολο του απελευθερωτικού αγώνα του 12, έως την Ρωμαλαία Κομμόπολη του Μεσοπολέμου και έως την κατάσταση που βρισκόταν μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πλήθος στοιχείων που αποδελτίωσε ο ακούραστος αυτός ερευνητής με την απέραντη μετωεφροσύνη τίθενται στη διάθεση κάθε ενδιαφερόμενου για μια σωστή πατριοδογνωσία. Έρχομαι. Όμως η βραδιά απόψε ανήκει στην Βαρβάρα Βαγιάκου Βλαχοπούλου, γι' αυτό θα συνεχίσουμε το δικό της έργο. Η περίοδος της γερμανικής κατοχής της Λίμνου είναι άγνωστη στις νεότερες γενιές, αλλά και οι άνθρωποι που έζησαν την εποχή εκείνη μόνο αποσπασματικά και εξακοής γνωρίζουν ελάχιστα από τα γεγονότα. Μετά από το θαυμάσιο βιβλίο του Αριστίδη Τσοτρούδη «Η γερμανική κατοχή της Λίμνου», που έφερε στο φως πλήθος στοιχείων και ουσιαστικά άνοιξε το δρόμο για περαιτέρω έρευνα, και τα βιβλία της Ευαγγελίας Μπουτλούκου, που περιέχουν πολλές πληροφορίες για τη βασανισμένη ζωή των λιμνιών και τις κακουχίες τους αυτή την περίοδο, το βιβλίο της Βαγιάκου είναι το τρίτο, αν δεν κάνω λάθος, που καταπιάνεται με τη γερμανική κατοχή και ουσιαστικά συμπληρώνει τα πρώτα. Αυτά τα θέματα είναι πάντα δύσκολα και ακανθώδη, γιατί λόγω και του εμφυλίου διχασμού που ακολούθησε, υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να οξυνθούν τα πάθη και τα μίση του παρελθόντος. Η συγγραφέας βγήκε αλόβητη από αυτές τις συμπληγάδες, ωστόσο, ακολουθώντας μια άμεμπτη πολιτική ανεξιθρησκεία και χρησιμοποιώντας ένα αλάνθαστο κλειδί που είναι η αλήθεια για όλα. Η συγγραφέας πρόλαβε και έσωσε στο παραπέντε πλήθος μαρτυριών και στοιχείων. Πρόλαβε ζωντανούς αρκετούς πρωταγωνιστές της αντίστασης κατά των Γερμανών ή κατέγραψε μαρτυρίες των συγγενών τους. Μιας αντίστασης που είχε ποικίλες μορφές. Το βιβλίο είναι ένας θησαυρός πληροφοριών. Η συγγραφέας αποκαλύπτει σαν μια μάγισσα μπροστά στα έκπληκτα μάτια μας γεγονότα που ήταν άγνωστα και αόρατα. Η λεπτομεριακή περιγραφή της ναυτικής βάσης στην περιοχή του λιμανιού είναι ένα αξιόλογο ιστορικό ντοκουμέντο. Η τεράστια ξύλινη πύλη της, η πορτάρα, όπως την αποκαλούσαν οι Μουδρινοί, η οποία οριοθετούσε την είσοδο σε αυτό το λατινιστή Rifugio Peccatorum, το άντρο των αμαρτωλών, είχε λάβει συμβολική σημασία. Υπήρχε το εντός της πορτάρας, όπου στέναζαν πλήθος αγκαρευμένων λιμνιών, και το εκτός της πορτάρας,
όπου υπήρχε μια ψευδαίσθηση έστω ελεύθερης ανάσας. Η συγγραφέα ζωντανεύει με τρόπο κινηματογραφικό και βήμα-βήμα αυτή τη διαβόητη ναυτική βάση. Η υπηρεσία του ελέγχου της πύλης, η γενική διαχείριση, το ιατρείο, το ραφείο με τις επιταγμένες ράφτρες, το μαγειρίο, η ψωμόφουρνη, η αίθουσα του στρατοδικείου όπου δεκάδες πατριώτες άκουσαν το εις θάνατον ή το ισόβια, η αποθήκη τροφίμων, το αλαντοποιείο, η αίθουσα προβολών ταινιών, το κτίριο του ναυαρχείου, ο πύργος σηματορείο, τα πλυντήρια, η στέρνα με το νερό, το υδραγωγείο, το αεροδρόμιο, τα νταμάρια, τα ξύλινα βαγονάκια, η μεγάλη σκάλα του λιμανιού, ο τεράστιος εξκαφέας Αξιός για την εκβάθυνση του λιμανιού, η κατακόμβη με τις τεράστιες μαγνητικές βόμβες βυθού. Όλα περιγράφονται αναλυτικά και με τέτοιο τρόπο που η φρικαλαία αυτή η φωλιά των ναζιστών, η φωλιά της βίας και του τρόμου ζωντανεύει εμπρός μας. Μέσα από το βιβλίο αναδύεται η σκληρή, σαδιστική, ρατσιστική, αντιανθρώπινη και κτηνώδη συμπεριφορά των κατακτητών σε κάθε πτυχή της καθημερινότητας. Ο ξυλοδαρμός, άνευ λόγου και αιτίας, το πλιάτσικο σε σπίτια και μαγαζιά, η απογύμνωση των λιμνιών από κάθε αγαθό, από τρόφιμα, γεννήματα, ζώα, έως οικιακά σχέδη, σεντόνια, ίδια αξίας κλπ. Η αγκαρία στα διάφορα έργα των Γερμανών, λιμάνια, ορίγματα, φυλάκια, γαλαρίες, αποθήκες, οχυρωματικά έργα, πυροβολία έναντι μιας κονσέρβας ή μιας κουραμάνας. Το άντρο της Γεστάπο στο Μούδρο, της διαβόητης Γκεφπέ, με όλο τον εγκληματικό βόρβορο του γερμανικού ναζιστικού υποκόσμου, πλαισιούμενο από 3 ντόπιους δοσύλλογους. Η αυλή με τα πιθάρια, με το ζυματιστό και το παγωμένο νερό, που έριχναν αυτούς που ανέκριναν και βασάνιζαν, ο αγκαθωτός βούρδουλας, τα βραστά αυγά στις μασχάλες και τα γεννητικά όργανα, το λυκόσκυλο που έσχιζε τις σάρκες, τα αναμένα στουπιά, με τα οποία έκαψαν, δεν αναφέρω το βιβλίο, τον ηρωικό αγωνιστή Χαράλα που με τη Λινέη, τον σκότωσαν, τον έβαλαν φωτιά. Το σαδιστή βασανιστή Βίλι, οι ημωγές, οι κραυγές των βασανισμένων, το γειτονικό προς την Γκεστάπο σπίτι του καλού μουδρινού πατριώτη, όπου κατέφευγαν με 1000 προφυλάξεις οι συγγενείς των κρατουμένων με την ψυχή στο στόμα, για μια πληροφορία, για ένα μαντάτο. Ο αρχηγός της Γκεστάπο, ο Κόνραντ, τα ερωτήματα, αν ήταν αγγλόφιλος ή διπλός πράκτορας, λόγω της ευγενικής του συμπεριφοράς και του βρετανικού του ονόματος. Η σύλληψη του λιμενάρχη Αρβανιτάκη, τα βασανιστήρια, η βάρβαρη εκτέλεσή του με στραγγαλισμό και το πέταγμα του άψυχου σώματος μέσα στο δρόμο, με τους αυτόπτες μάρτυρες να μιλούν συγκλονισμένοι. Η πόντιση των σωρών των εκτελεσμένων στη θάλασσα, για να μην υπάρξουν μνήματα και να μην υπάρξουν μνήμες. Η οργάνωση του ΕΑΜ με τα δίκτυά της σε όλη τη Λίμνο, η τεράστια προσφορά της σε συλλογή και αποστολή πληροφοριών προς τους συμμάχους. Η απόκρυψη, η φυγάδευση Άγγλων, Ελλήνων πατριωτών αλλά και αντιναζιστών Γερμανών. Ο δεντίατρος Νούλας, ο αδιαμφισβήτητος αρχηγός, ο Παναγιώτης Κότσαλης, ο γραμματέας που με την προσέγγιση των αντιναζιστών του τάγματος ανεπιθυμεί του 1999 έσωσε το Μούδρο από την καθολική ανατείναξη. Οι 3 ανεξάρτητες μεταξύ τους ομάδες των στρατιωτικών κατασκόπων που χειρίζονταν τους ασυρμάτους υπό τον παλιατσάρα Μπόικο Πατεράκη. Η βύθιση του βουλγαρικού πλοίου Βουλκάνια, φορτωμένο με πυρομαχικά έξω από το λιμάνι. Μετά από πληροφορίες προς τους συμμάχους που έδωσαν μουδρινοί που είχαν ανέβει στο πλοίο επ' ευκαιρία μιας κηδείας ενός μαχαιρωμένου ναύτη. Μια κοπέλα ελευθερίων ηθών που δεχόταν Γερμανούς αλλά και ντόπιους για να επιβιώσει. Το πέταγμα ενός Γερμανού μεθυσμένου πελάτη στα βαθύ της θάλασσας από μια παρέα εφήβων. Η αγωνία τους και οι τύψεις που τους έτρωγαν, μήπως τον έπνιξαν, μέχρι να δουν την επαύριο, να τον δουν ξεμέθιστο και ολοζώντανο. Αυτό το συγκεκριμένο δείγμα του βιβλίου είναι ένα από τα ωραιότερα κείμενα της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Η συνεχής λειτουργία των στρατοδικείων, όπου λίμνοι πατριώτες με τις πιο αστείες αφορμές και με την κατηγορία του σαμποτάζ καταδικάζονταν σε θάνατο, ισόβια ή πολυετής φυλακίσεις, κυρίως στο στρατόπεδο Παύλου Μελά Θεσσαλονίκης ή στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και εξόντωσης στη Γερμανία και αλλού.
Αρκούσε να έπαιρνε 2 βελόνες, να έπαιρνε κάποιος 2 βελόνες για να καρφώσει ένα παλιό παράθυρο ή να έπαιρνε ένα πεταγμένο στα σκουπίδια πατατόφλιδο για να εκτελεστεί. Σας φαίνονται υπερβολικά? Ο πρώτος εκτελεστής στη Λίμνο και στο Μούδρο ήταν ο Μυτιληνιός Απόστολος Μάκρας, που τον εκτέλεσαν την επαύριο αφού τον βασάνισαν γιατί είχε 3 βελόνες στην τσέπη του. 10 Μουδρινοί αγκαρεύτηκαν για να ξεφορτώσουν ένα καράβι με πατάτες. Ένας Γερμανός, αφού εκτίμησε τον κόπο ορών, θέλησε να τους δώσει μερικές μισοσάπιες πατάτες που είχαν τα γουρούνια. Προσφέρθηκαν να τους βγάλει ο ίδιος από την πύλη, γιατί φοβόταν αυτή. Τους συνέλαβαν οι Γερμανοί. Από τους 10 ο ένας αθωώθηκε, οι 9 καταδικάστηκαν σε 5 χρόνια φυλακή, Μουδρινοί όλοι, και πήγαν στον Παύλο Μελά. Ο διαβόητος αρχηγός του ναυτικού του Αιγαίου, Μέρντεν, θεώρησε ότι έπρεπε να εκτελεστούν. Ξανά έγινε η δίκη και επικυρώθηκε η πρώτη ποινή 5 χρόνια. Τους πήγαν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Τη μέρα που έμπαιναν οι Αμερικανοί στο στρατόπεδο Στάιν, κάναν μαζικές εκτελέσεις και εκτελέστηκε ο Δαρδαγάνης. Να φέρουμε και τους λιμνίους αυτούς, τους Μουδρινούς, να τους πούμε. Ο Δημήτρης Δαρδαγάνης που εκτελέστηκε, Παναγιώτης Παπαϊωάννου Υπαγώνης, Ευάγγελος και Ευστράτιος Χατζηδάκης, Κώστας Σταθάκης, Δημήτρης Βαφιάδης Ημιτσέας, Παναγιώτης Μαγνήσαλης, Δηλιανός Τσακύρης, Χαράλαμπος Δωμανόλδου, Ιωάννης Γναρδέλης. Συνεχίζω. Μερικές σκηνές του βιβλίου με το σουρεαλιστικό έως γκροτέσκο περιεχόμενό τους μέσα στο γενικό ζόφο, ωστόσο, ξεχυλίζουν από χιούμορ, προκαλούν ένα πικρόχολο γέλιο και θυμίζουν ταινίες όπως το Underground του Κουστουρίτσα ή το Amarcord του Φελίνη. Όπως το συμβάν με τον υποδιοικητή της Γκεστάπο το Μαξ, το περιβόητο Φαγά και Πότη, που μυρίστηκε τηγανιτό γαλαίο με σκορδαλιά, ήρθε απρόσκλητος και μεθυσμένος, έπεσε από μια σκάλα μέσα σε μια σούδα με κόπρανα. Ή σκηνές όπως αυτή με τον Γαβριά Αντώνη Αυτζή, που μέσα στην ναυτική βάση κατέλαβε ένα γερμανικό τρακτέρ και το οδηγούσε με τους Γερμανούς να τρέχουν ξοπίσω του. Το βιβλίο αναδεικνύει επίσης μια σχετικά άγνωστη στους νεότερους ηρωική μορφή της αντίστασης κατά των Γερμανών, το συμβολεογράφο και επιταγμένο συνήγορο των κατηγορουμένων πατριωτών στα τότε στρατοδικεία, το Στέριο Βλαχόπουλο. Αυτός ο φλογερός πατριώτης, πανέξυπνος, ευπατρίδης, πονετικός, υπέρμετρα μετριόφρον, έδωσε ένα συνεχή και αδιάλειπτο αγώνα στο πλευρό αυτών που δικάζονταν, με κίνδυνο της ζωής του κόντρα σε δοσύλλογους διερμηνείς και απάνθρωπους στρατοδίκες, και με την ευρηματικότητα και την ικανότητά του έσωσε πολλούς από την εκτέλεση της μακροχρόνιες φυλακίσεις. Λόγω της παρημιώδους σεμνότητάς του, Βλαχόπουλος δεν μιλούσε γι' αυτά. Τα περιστατικά που αναφέρονται στο βιβλίο για τη δράση του είναι πολύ λίγα μπροστά στο πλήθος των δικών που ήταν συνήγορος υπεράσπισης και φύλακας άγγελος των κατατρεγμένων. Σε κάθε σελίδα του βιβλίου πέφτει κανείς πάνω σε ονόματα, πλήθος ονόματα μουδρινά, ονόματα λιμνιά, ονόματα γνώριμα. Το καθένα να συνδέεται με κάποια παράτολμη πράξη, με μια πράξη αντίστασης, με κάποια θυσία. Πλήθος Μουδρινοί υπάρχουν και άλλοι που δεν αναφέρονται. Και όλοι έβαλαν το σημάδι τους, το αποτύπωμά τους σε αυτό που λέγεται αντίσταση. Ο Σουπιός με άπειρες δράσεις, ο συντρέχτης Φούρναρης Μαλίδης που έδινε κουραμάνες στους πεινασμένους εργάτες και αυτοί τις έκρυβαν στις κάλτσες τους. Η γραμματέας του αρχηγού της ΓΕΦΠΕ Κόνραντ Ελένη Πατεράκη και άλλα ονόματα. Νικηφόρος Τριανταφύλου, Καβάσιλας, Διομίτσας, Ασλανάκης, Πατεράκης, Ρεϊζόπουλος, Τάρος, Τριαντάφλαρος, Μάρας, Λαζαρίδης, Παξιμαδάς, Δαρδαγάνης, Βαλσαμίδης, Ανδρεάδης, Μητάκος, Φωτιάδης, Ψάρας και. Αδύνατο να αναφερθούν όλοι. Θα θέλαμε ώρες, σχεδόν κάθε λιμνιά οικογένεια έχει να αναφέρει μια πράξη αντίστασης, έστω και μικρή, αν και αυτές οι μικρές τιμωρούνταν με εκτέλεση, από το να κλέβουν τρόφιμα, να σπάνε εργαλεία στις αγκαρίες, να ξυλώνουν καλώδια κλπ. Και για κάποιον που ενδεχομένως θα παρεπονεθεί
γιατί δεν αναφέρεται κάποιος δικός του. Του λέω ότι το μνημόσυνο αυτό αφορά όλους. Όλοι αυτοί οι άγνωστοι και γνωστοί, το αγώνα, είναι απόψε εδώ μαζί μας και χαμογελούν δικαιωμένοι. Οι συγγραφέας, όπως και όλοι σχεδόν οι τοπικοί ιστορικοί, καταφεύγει στην αλάθητη πηγή, στις ρίζες, που είναι τα βιώματα και οι μαρτυρίες των πραγματικών πρωταγωνιστών, δηλαδή του απλού κόσμου. Αναβιώνει και αναδημιουργεί μια αρχαίγονη δραστηριότητα γνωστή σε εμάς τους Έλληνες παλαιόθεν, που πατάει στο ίδιο χορταριασμένο μονοπάτι με την πανάρχαιη τέχνη της προφορικής λογοτεχνίας και αφήγησης, από τον Όμηρο ακόμα. Οι πρωταγωνιστές μιλούν. Αργούν, αλλά μιλούν. Και ενώ θα περίμενες η γλώσσα να χάνει την εκφραστική της δύναμη όταν περιγράφει τις ζωές εκείνων που επιβίωσαν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τις ανίποτες κακουχίες, τα στρατοδικεία, αυτή διατηρείται ολοζώντανη. Και είναι παράξενο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι γνώρισαν την παγερή σιωπή στο κορμί τους. Οι εμπειρίες του πολέμου ρίζωσαν βαριές και καταπιεσμένες μέσα τους. Η γλώσσα για αυτούς θα έπρεπε να έχει μια λειτουργική αδυναμία. Αυτοί οι άνθρωποι κουβαλούν μέσα τους μια δυσπιστία για τις λέξεις. Όμως αυτό το άφατον δεν μπορεί να παραμείνει επάπειρον. Σιγά σιγά η ψυχή μοιράζει τον πόνο της και επανέρχεται στα ανθρώπινα. Και όσο δύσκολο είναι να σου πούν την ιστορία τους, άλλο τόσο δύσκολο είναι και εσύ, ο συγγραφέας, να βρεις τρόπο να τη διαδώσεις. Πώς μπορείς να αποδώσεις μια φρικιαστική ιστορία χωρίς να συνθλίψεις το κοινό σου, χωρίς να συνθλιβείς και εσύ ο ίδιος? Η συγγραφέας με μεγάλη μαστοριά, ίσως με ένα αλάνθαστο ένστικτο, αποφεύγει μια ρεαλιστική, ομή αφήγηση και υιοθετεί μια πιο εσωτερική εκφραστική, περνώντας όλες τις διηγήσεις μέσα από τον δικό της λογοτεχνικό τρόπο, διανθίζοντας και μετατρέποντας τα τρομακτικά γεγονότα σε λογοτεχνικό κήπο της ΕΔΕΜ, μετεωριζόμενη ανάμεσα στην αμνησία και τη μνήμη και παίρνοντας θέση ανάμεσα στο μύθο, την παραβολή και την ιστορία. Η Βαγιάκου δεν δίνει απλώς μορφή σε αυτή την πυρακτωμένη λάβα της κατοχής, όπου ο πραγματικός κόσμος ξεπερνά και την πιο οργιώδη φαντασία, αλλά με τρόπο παραμυθιτικό, που μόνο η καθαρή λογοτεχνία ξέρει να προσφέρει, με τα πλάθη την φρίκη σε συγκίνηση, αποκαλύπτοντας ωστόσο με τρόπο σωτήριο για μας αυτό το καυκικό πεδίο του παραλόγου, του πολέμου και της κατοχής. Η συγγραφέας λειτουργεί ως μια ιχνεύτρια μυστηρίων, εντοπίζοντας επακριβώς αυτή την αχνή φιγούρα μιας θολής εποχής. Ψάχνει να βρει το χαμένο παρελθόν, εκείνο που δεν έχουμε μάθει ακόμα. Επιχειρεί να προσεγγίσει την τραγική ουσία της ιστορικής συγκυρίας. Πιάνει και ακολουθεί το μύτο που οδηγεί από τον εξευτελισμό και την παράνοια στον ηρωισμό. Ο παραλογισμός του πολέμου βρίσκεται κυρίως στις λεπτομέρειες. Ποτέ τα πράγματα δεν είναι αυτά που φαίνονται, ούτε έρχονται από το συντομότερο δρόμο. Η συγγραφέας είναι γνώστης του λόγου και της αφήγησης και ξετυλίγει μεθοδικά, με την υπομονή και την ευχέρεια έμπειρου τεχνίτη, ένα έπος που είναι μαζί και ιστορικό και ανθρωπολογικό χρονικό. Το βιβλίο είναι συναρπαστικό, είναι λεπτοδουλεμένο σαν εκείνα τα κρινένια εργόχερα των γυναικών της Λίμνου. Είναι φάνταστο και πολυεπίπεδο. Οι σκηνές είναι στημένες με οξυδέρκεια, πάντα παραστατικές. Το ξετύλιγμα της αφήγησης γίνεται μεθοδικά. Οι περιγραφές είτε των τοπίων είτε των ψυχικών συγκρούσεων θυμίζουν τις καλύτερες στιγμές της ελληνικής λογοτεχνίας. Το βιβλίο της Βαγιάκου είναι κάτι περισσότερο από ένα οδηπορικό ψυχής ή μια δέλτο μαρτυρικών αναμνήσεων. Δεν καλλιεργεί μια ανώδυνη λογοτεχνία. Περιγράφει καταστάσεις που δεν είναι φανέρωμα της Θείας Χάριτος, αλλά μάλλον ένα μαρτύριο της ύπαρξης. Η συγγραφέας βιώνει το μαρτύριο του Σισίφου, της διαρκούς μετάπτωσης από την ψυχική εφορία της έμπνευσης στην αλγιδόνα της πραγματικότητας. Η Βαρβάρα Βαγιάκου έγραψε ένα βιβλίο για το Μούδρο και τη Λίμνο, αλλά ξεφεύγει από τον τοπικό ορίζοντα. Γίνεται μια ταξιδεύτρια του κόσμου, μια γυρολόγος απόστολος που διδάσκει στο γένος των βρωτών διδαχές και έχει στις αποσκευές του
του ταξιδιού, το δώρο που της χάρισε ο Προμηθέας, το ίδιο που χάρισε σε όλους μας, που δεν είναι βέβαια το απέθαντο, το αμόρωτο, αλλά οι τυφλές ελπίδες, για να μην βλέπουμε το θάνατο και καταραίουμε, αλλά να συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε. Το βιβλίο αποτελεί ένα έργο με πλούσιο ανθρωπολογικό και ιστορικό υλικό, έχει στέρεες λογοτεχνικές βάσεις, και φιλοσοφικές διαστάσεις και αναδίδει το μυστήριο ενός παραμυθιού. Έχει αρετές που το ανεβάζουν πολύ πάνω από το επίπεδο της τρέχουσας πεζογραφίας. Μας αφυπνίζει κοιμισμένες μνήμες και κοιμισμένα συναισθήματα. Αυτό το βιβλίο είναι μια απόδοση τιμής σε αυτούς που τα θυσίασαν όλα για την πατρίδα. Η συγγραφέας άκουσε το παράπονο και τη φωνή των νεκρών, των εκτελεσμένων, των πνιγμένων, των στραγγαλισμένων, των κομματιασμένων από νάρκες, των άγρια βασανισμένων, των τραυματιών, των αναπήρων, των εξαφανισμένων, των φυλακισμένων σε φυλακές και στρατόπεδα εξόντωσης, των απορφανισμένων συγγενών. Με το βιβλίο αυτό προσφέρει τα κλειδιά και τα ψηφία για να διεκδικήσουν την αιωνιότητα αφού τους ανασύρει στον ήλιο. Η Βαρβάρα Βαγιάκου, σαν τους παλιούς αλχημιστές, είναι και αυτή μια αλχημίστρια του λόγου, μόνο που αυτή βρήκε τη λύση, αφού από τη γραφίδα της ρέει καθαρό χρυσάφι. Είναι η προθιέρεια στο ναό της θεάς τέχνης του λόγου, που αποσπά μυστικά από τη ζωή, μεταπλάθοντάς τα με τα μαγικά της σε ελιξίριο της αιώνιας τέρψης. Είναι μια λαμπαδιφόρος, μια φρικτορός, που μας ανάβει υπνόμαχες πυρές και μας ξυπνάει από τη χειμερή ανάρκη μας. Η Βαρβάρα Βαγιάκου αποφάσισε να μας καταπλήξει και να μας συγκινήσει και τα πέτυχε και τα δυο. Κυρία Βαρβάρα Βαγιάκου Βλαχοπούλου, αγαπημένη μας Βαρβάρα, σε ευχαριστούμε για αυτή την αρχοντική προσφορά σου και την μυσταγωγική εμπειρία που μας κοινώνησες. Σας ευχαριστώ. Ένα τελευταίο απόσπασμα του βιβλίου. Σαν έφτασαν στο εχμαλωτισμένο μες στο πράσινο της φύτρας αγροδείο το ξοκλήσι τα Γιώργη, καθίσαν στο προάβλιο της εκκλησιάς να ξαποστάσουν. Αν άρχιζαν οι βομβαρδισμοί, θα κρύβονταν μέσα. Δεν πρόλαβαν να το σκεφτούν και άρχισαν να έρχονται στα αυτιά τους θόρυβοι από απανωτές εκρήξεις πυρομαχικών στη δυτική μεριά του κάμπου, κάνα 2 χιλιόμετρα πιο κάτω, στο περιβόλι του Ζαζά. Μπήκαν όλοι μέσα στο ξοκλήσι. Ο μικρότερος της φαμίλιας, 8χρονος τότε Μιχαλάκης, κοντοστάθηκε μπρος σε μια σικιά. Παχής, λίος εύκολος ο κορμός της, με παραμορφωμένες αρθρώσεις, τον προκάλεσε να σκαρφαλώσει πάνω του και να κόψει μια αναγνάντια. Να βγει τι γίνεται σαγκάτ. Από αριστερή μεριά γινόταν ο χαμός στο περιβόλι του Ζαζά. Ανάμεσα στους καπνούς οι φλόγες και ανάμεσα σε αυτές και πάνω από αυτές, σκορπισμένα, δαιμονισμένα αντικείμενα εκτοξεύονταν, πάλευαν με τη βαρύτητα και έπεφταν. Από δεξιά, η ματιά του στο δρόμο Μούδρο Ρωμανού ψάρεψε μια μεγάλη ομάδα οπλισμένων ανδρών με μπερέδες στο κεφάλι και δίπλα τους μουλάρια φορτωμένα με πολεμικό υλικό. Ήταν οι ιερολοχίτες. Αλαφιασμένος κατέβηκε από τη σικιά να μεταφέρει τις εικόνες τους δικούς του. Δεν είχε κάνει βήματα 5 και μια ρηπή σφύριξε δίπλα του και έκοψε τη σικιά στη μέση. Πάγωσαν οι καστανές του κόρες μες στα σπράδι του ματιού του. Η ψυχή του λάφυρε στον δρόμο. Η ανάσα του παγιδεύτηκε στα χείλη του και τάσπρισε. Και το μικρό σαρκείο του κοκάλωσε αποσβολωμένο δίπλα στο πεσμένο στο έδαφος το προ 5 λεπτών παρατηρητήριό του. Δευτερόλεπτα άργησε ο θάνατος. Αλλιώς θα τον προλάβαινε στο κλαρί. Δευτερόλεπτα πριν από το 0. Μακάρι να είχε την τύχη του και το παλικάρι του Ερού Λόχου, ο υπολοχαγός Παναγιώτης Δημουλάς. 2-3 ώρες αργότερα ο τολμηρός ιερολοχίτης ανέβηκε, λένε, στον καμπαναριό να κόψει αγνάντια του κόλπου κι αυτός. Και μια ρηπή του έκοψε τη ζωή. Το ραντεβού του με το 0 ήταν, λένε, πάνω στο ιστορικό καμπαναριό της εκκλησίας. Υπάρχουν όμως κι άλλοι, κι είναι πολλοί,
που λένε πως το ραντεβού του με το θάνατο ήταν μπρος στο σημερινό ταχυδρομείο. Στον Πλόργο υπήρχαν στρατοπεδευμένοι πολλοί άντρες με πολιτικά. Φορούσαν μια κορδέλα στο δεξί τους χέρι, που έγραφε ΕΑΜ. Οι ΕΑΜίτες τους εμπόδισαν να μπουν στο χωριό και τους υπέδειξαν το κουκονίσι. Στον Σούδ βρήκαν πολλούς συγχωριανούς τους απαγκιασμένους ανάμεσα στα ξεροτράχαλα, με μια συγκρατημένη, φοβισμένη ελπίδα στα μάτια. Ελπίδα να ξαναβρούν τα σπίτια τους, να ζήσουν τις μέρες τους μανάσες ελεύθερες, τις νύχτες τους χωρίς μπερντέδες και να χαίρονται το χάραμα της μέρας στον κάμπο. Να αποκτήσουν ξανά ζωντανά, να αρμέξουν, να πήξουν τυριά, να ξανακούσουν τα γλυκόηχα κουδουνίσματα των κοπαδιών, να οργώσουν, να σπείρουν και να θερήσουν πολύτιμους καρπούς, να γεμίσουν τα σπίτια τους σοδιές, να ταΐσουν τα παιδιά τους καθώς πρέπει, να σκαλίσουν, να κλαδέψουν, να τριγύσουν, να φτιάξουν σταφίδες και κρασί, να ρακοβγάλουν στα λακαριά τους, να σφάξουν το γουρτζέλι τους στα Χριστούγεννα, να φτιάξουν καβουρμά. Να ξαναβρούν το λιμάνι τους το λατρεμένο, τις εύδροσες ακρογιαλιές, τα γυαλέματα και τα ψαρέματα, να γεμίσουν τηγάνια και τσουκάλια, να χορτάσουν επιτέλους με τον ύδρο τους, αυτόν που περίμεναν να το γευτούν αρμυρόπια και όχι πικρό, να ξαναβρούν τα στάρια και οι καλαμιές στον κάμπο τον αγέρινο ρυθμό τους, να ακούσουν οι ψαράδες το σεγοντάρισμα του αγέρα που μπουκάρει από τα μπογάζια του ελίσφοντα, να ξαναμυρίσουν στις αξάτες οι βραδιές πεπόνι, να ανασύρουν την κρυμμένη πίσω από τα χρώματα ζωή και να την ξαναζωγραφίσουν. Πριν από μερικά χρόνια, οι περισσότεροι από εσάς θα το θυμάστε, σε αυτόν εδώ το θαυμάσιο χώρο, κάτω ακριβώς από το κυπαρίσι, η ηθοποιός Άννα Βαγενά ευθυτενίστηκε μαζί του, υποδιόμενη με εξαιρετική υποκριτική την καραβοτσακισμένη τυφλή Σμυρνιά τραγουδίστρια Αγγέλα Παπάζογλου. Η Αγγέλα Παπάζογλου σε έναν συγκλονιστικό μονόλογο εξιστόρισε την περιπέτεια που η ίδια έζησε στην καταστροφή της Σμύρνης το 22. Στο τέλος αυτού του μονολόγου, απευθυνόμενη στην κόρη της, με τρεμάμενη φωνή και ψυχή ματωμένη, είπε τη φράση «Να μην ξεχνάς, είναι αμαρτία να ξεχνάς». Ένιωσα πως με αυτά τα λόγια κληροδοτούσε τον ιστορικό πλούτο του ξεριζωμού που κουβαλούσε μέσα της, τον κληροδοτούσε στη νέα γενιά. Η φράση αυτή σφινώθηκε σε μια γωνιά του μυαλού μου και προς το τέλος της συγγραφής του βιβλίου έκαμε την εμφάνισή της στην οθόνη μου ηχηρά και επιτακτικά. «Χρησιμοποίησέ με», μου είπε, και αυτό έκαμα, γιατί κάπως σαν κληροδότημα εισέπραξα κι εγώ τις αφηγήσεις των ανθρώπων του Μούδρου που έζησαν την κατοχή και που έσκαψαν για μέ τα σωθικά της μνήμης τους, εξόριξαν και μου παρέδωσαν την κληρονομιά του τόπου τους. Εγώ σαν εντολή το εξέλαβα και προσπάθησα μέσω αυτού του βιβλίου να την παραδώσω στη νέα γενιά. Μέσα από τις προσωπικές τους ιστορίες, που διασταυρωμένες σχεδόν πάντα συμπίπτουν, αναδύονται τα ιστορικά γεγονότα της ναζιστικής κατοχής. Το πώς αυτή ήρθε στο χωριό, σε ποια κατάσταση το βρήκε, πώς διαμορφώθηκε ο παραλιακός χώρος του λιμανιού που απετέλεσε την ναυτική βάση των Γερμανών και που μέχρι τότε ήταν ναύσταθμος των Άγγλων, και πώς ήταν η ζωή των κατοίκων του χωριού κάτω από το ναζιστικό καθεστώς. Όλες οι ιστορίες είναι αληθινές, γι' αυτό και χωρίς κανέναν ενδιασμό χρησιμοποιώ τα αληθινά ονόματα των ανθρώπων που τις πλαισιώνουν. Σεβάστηκα ότι δεν έπρεπε να αποκαλύψω. Σκοπός μου δεν ήταν να εκθέσω πρόσωπα. Η αυθεντικότητα των γεγονότων με ενδιέφερε και μόνο αυτή. Αυτή που τελικά χτίζει και διαμορφώνει την ιστορία της κατοχής. Γι' αυτό και σε μερικές περιπτώσεις παραθέτω διπλές γνώμες. Αυτό είναι και το ειδικό βάρος, σε εισαγωγικά βέβαια, αυτού του βιβλίου, η αυθεντικότητα της αφήγησης. Αν κάποιος της επόμενης από μένα γενιάς επιχειρήσει να αποσπάσει ζωντανές μαρτυρίες, δυστυχώς δεν θα τις βρει.
Αυτονόητο. Απλή αριθμητική. Μόλις που πρόλαβα τις τελευταίες. Το συγκινητικό είναι πως τώρα που κυκλοφόρησε το βιβλίο, πολλοί συγχωριανοί μου με πλησιάζουν όλο και κάτι άλλο να μου πούν, όλο και κάτι άλλο να συμπληρώσουν, λαχταρούν να κληροδοτήσουν και αυτοί τις μνήμες τους πριν χαθούν. Κάπως έτσι γράφεται η ιστορία γενικά και ειδικά η κοινωνιολογική ιστορία του κάθε τόπου, κάπως έτσι ξεπηδά και η παράδοση. Έκανα λοιπόν μια προσπάθεια να μπολιάσω όσες μνήμες ζουν ακόμα, ούτως ώστε να μην νοσήσουν από στόμα σε στόμα και στο τέλος να χαθούν. Το αν κατάφερα να σας τη ζωντανέψω, εσείς θα το κρίνετε. Σκοπός του βιβλίου λοιπόν δεν είναι τόσο να παραδώσω στον αναγνώστη το ντοκουμέντο, σε μερικές περιπτώσεις το κάνω και αυτό. Περισσότερο με ενδιέφερε να βυθίσω τον αφηγητή μου στην κατοχή, ούτως ώστε να ανταμώσει τον εαυτό του κάτω από τη χιτλερική μπότα, ρακέντητο, ξυπόλυτο, φοβισμένο, πεινασμένο, να πλευροκοπείται από την ταπείνωση και τον εξευτελισμό και στα μυαλά του να κλωθογυρίζουν όλες οι πιθανότητες τιμωρίας του για ασήμαντους λόγους, να φορτίζεται υπέρμετρα και μέσα από τη φόρτιση αυτή να ξεπηδά ο ζηλευτός αντιστασιασμός του ΕΑΜ και όχι μόνο. Μουντά λοιπόν τα χρώματα της κατοχής. Αυτά τα μουντά χρώματα προσπάθησα να αποδώσω και όσο με έπαιρνε να τα διανθίσω με αποχρώσεις ζωής. Όταν ο νέος διαβάζει την ιστορία στα κατεξοχή ιστορικά βιβλία και τις εγκυκλοπαίδειες, βυθίζεται σε απρόσωπα ιστορικά γεγονότα, στιβιάζει στο μυαλό του ημερομηνίες, μάχες, ναυμαχίες και στο τέλος μετρά απώλειες με νούμερα ξερά και ονόματα πεσόντων πάνω σε μνημεία. Σήμερα, συμπτωματικά, όπως κάθε καλοκαίρι, γίνεται στο Μούδρο ένα μνημόσυνο στη μνήμη του πρώτου ήρωα της κατοχής, του λιμενάρχη Ιωάννη Αρβανιτάκη. Η φρικαλαία εκτέλεση του ήρωα αυτού μέσα στην Γκεστάπο, που στεγάζονταν κατά μισής του χωριού, έκαμνε μέχρι πρότινος ένα ασήμαντο πέρασμα στο μυαλό μου σαν πλημελώς ενημερωμένη περιηγήτρια και μόνο όταν μου τη ζωντάνεψαν συγγενικά του πρόσωπα και αυτόπτες μάρτυρες και έβαλαν το ένα υφάδι πάνω στο άλλο, τότε μόνο χρωματίστηκε στο μυαλό μου με χρώματα ζωντανά, ανεξίτηλα θα έλεγα, η φρικαλαιότητα του γεγονότος. Με τον ίδιο τρόπο ζωντανεύουν κι άλλα γεγονότα. Με υλικό λοιπόν που μου προσέφεραν οι συντοπίτες μου, εγώ σκηνοθέτησα την ταινία της κατοχής στο Μούδρο και προσπάθησα να αποδώσω το πώς οι άνθρωποι αυτοί κατάφεραν να επιζήσουν με σύντροφο το φόβο, την πείνα, την εξαθλίωση, τις φυλακίσεις και τις εκτελέσεις. Και σε όλα αυτά τι χρώμα να δώσει ο σκηνοθέτης? Σε κάποιο σημείο γράφω πως η κατοχή ήταν μια ασπρόμαυρη πατραγαθία. Το ασπρόμαυρο έχει ειδικό βάρος, κάτι ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Έγχρωμη φωτογραφία εποχής δεν υπάρχει. Ό,τι κατοχικό ντοκουμέντο ανακαλύπτεις είναι στο στενό φάσμα του ασπρόμαυρου. Μέσα στις αφηγήσεις τους όμως εγώ ανακάλυψα χρώματα. Το ηλιακό σύστημα έβαφε και τότε τις μέρες, όπως αυτό ξέρει, με αυτοκρατορικά χρώματα και διαθλάσεις υπέροχες, άσχετα αν οι άνθρωποι αυτοί τα έβλεπαν όλα μαύρα. Εγώ στη σκηνοθεσία μου αυτό προσπάθησα να μην το αγνοήσω. Δεν αφήνω τον αναγνώστη να κολυμπά συνεχώς το απρόσωπο ή μάλλον το καταθλιπτικό γκρίζο. Γκρίζο γέλιο υπάρχει? Δεν υπάρχει. Όσες αποχρώσεις γέλιου βρήκαν χαραμάδα και μπήκαν, η γραφή μου τις καλοδέχτηκε. Ευχαριστώ όλους τους συγχωριανούς μου που με βοήθησαν να γράψω. Πολλοί από αυτούς είναι εδώ. Τους βλέπω και δημόσια τους ευχαριστώ. Όπως θα διαπιστώσετε, η εισαγωγή του βιβλίου είναι γραμμένη από το μοναδικό ιστορικό, ιστοριοδίφη θα έλεγα, του νησιού μας, το γνωστό σε όλους μας, Θόδωρο Μπελίτσο. Με δισταγμό του το ζήτησα και με μεγάλη ευχαρίστηση και σεμνότητα μου το προσέφερε και προσέδωσε στο βιβλίο εγκυρότητα. Δεν πίστευα στα μάτια μου όταν διάβασα αυτή την εισαγωγή. Απόρρισα, όπως θα απορρίσετε κι εσείς,
πώς μπόρεσε να εντρυφήσει τόσο βαθιά στην ιστορία του Μούδρου από τότε που εμφανίστηκε στο παγκόσμιο χάρτη μέχρι την κατοχή, ιστορία 3.500 χρόνων. Σωστά αποκαλείται ιστοριοδίφης. Η παρουσία του σε τούτο το πάνελ σήμερα μου δίνει την ευκαιρία δημόσια να τον ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου. Πιστεύω πως ο καθής από εσάς θα ήθελε να τον ευχαριστήσει για τα πάρα πολλά ιστορικά βιβλία που μας έχει χαρίσει και που αφορούν τη Λίμνο μας. Γνωρίζω πως η αγκαλιά του νησιού έχει φάνει ένα κουκούλι στοργής για τον σεμνότατο και αξιολογότατο αυτόν άνθρωπο που έχει αγαπήσει τη Λίμνο τόσο πολύ και έχει κατακτήσει τις καρδιές μας. Σταύρο, εσύ είσαι παιδί Λιμνιό, ως εκ τούτου τη στοργή της πατρίδας σου δικαιωματικά την έχεις. Την αγάπη όμως των Λιμνιών γενικά την κέρδισε, Σταύρο Τραγάρα, και αυτό δεν κουράστηκες καθόλου να το πετύχεις. Απλά άνοιξες την αγκαλιά σου σε όλους μας και είπες «αυτός είμαι». Και εμείς διαβάσαμε τα κεφαλαία και δεν χάσαμε την ευκαιρία να αντλήσουμε από τον πλούτο των επιστημονικών σου γνώσεων, από τον πλούτο της ψυχής σου, από το χιούμορ σου, το λιμνιό, από την ανιδιοτέλειά σου και τώρα όλοι μαζί να χειροκροτούμε έναν υπέροχο άνθρωπο, εξαίρετο επιστήμονα, έναν αξεπέραστο γραφιά. Πιστεύω πως Μπράβο. Πιστεύω πως η λογοτεχνία θα υπερηφανεύεται κάποτε για σένα, όπως η Λιμνή για το απλό και σεμνό ατσκιωτόπεδο που σήμερα βρίσκεται ανάμεσά μας και που κάθε εβδομάδα μέσα από τα ευθυμογραφήματά του στην εφημερίδα Λίμνος να ξεστραμπλίζει. Δική σου είναι η έκφραση, τη γλώσσα μας. Όποιος δε από εσάς είχε την τύχη όπως εγώ να διαβάσει τα βαθιστόχαστα ποίηματά σου, σίγουρα θα ξεστραμπλίστηκε και το μυαλό του. Τα τριαντάφυλλα στολίζουν αριστοκρατικά και βοδιάζουν ξεχωριστά. Με αυτά τα κριτήρια επελέγει η τριανταφυλλιά Παλαιογιάννη να στολίσει το τραπέζι τούτο σήμερα και την ευχαριστώ γι' αυτό. Πιστεύω πως δεν σου δόθηκε τυχαία το όνομα τριανταφυλλιά. Κάποιος είχε προφητέψει για τα στολίδια, τα ψυχικά και σωματικά και σου έδωσαν το όνομα που σου ταιριάζει. Και εμείς σαν χωριό ευχαριστούμε τη συμβολεογράφο μας που ήρθε να βαδίσει στα χνάρια που άφησαν τα ταπεινά βήματα του Στέριου Βλαχόπουλου. Είναι τιμή μου που είσαστε οι τρεις σήμερα εδώ για μένα. Ευχαριστώ τον Οργανισμό Εκπαίδευσης Διαβίου Μάθησης Πολιτισμού και Αθλητισμού του Δήμου Λίμνου που συμπεριέλαβε στις εκδηλώσεις του την παρουσίαση αυτή και το Λύκειο των Ελληνίδων που σε συνεργασία με τον Εμπορικό και Πολιτιστικό Σύλλογο του Μούδρου την υλοποίησαν. Ιδιαίτερα ευχαριστώ τη Χρυσούλα Κρασά. Για το Λύκειο των Ελληνίδων θα πω 2 λόγια παραπάνω. Το υπηρετώ 22 χρόνια και το αντιπροσωπεύω στα κεντρικά των Αθηνών. Το Λύκειο των Ελληνίδων αποσπά κάθε χρόνο βραβεία. Φέτος πήρε το πρώτο βραβείο από την Επιτροπή Παραολυμπιακών Αγώνων και το επίσης πρώτο βραβείο από την UNESCO ως το καλύτερο σωματείο τήρησης και διάδοσης της παράδοσης παγκοσμίως. Είμαι υπερήφανη για τις κυρίες που υπηρετούν το παράρτημα της Λιμνού και κρατούν τη σημαία του πολύ ψηλά εκεί που της πρέπει. Ευχαριστώντας την πρόεδρο που προλόγησε, η κυρία Θελίνα Παπαδοπούλου, ευχαριστώ όλες τις άλλες κυρίες του Διοικητικού και μεταφέρω τους χαιρετισμούς της Προέδρου του Κεντρικού Λυκείου, κυρίας Ελένης Τσαλδάρη, και της εφόρου παραρτημάτων κυρίας Μαρίας Παπαμάρκου, μαζί με τα συγχαρητήριά τους για τα θαυμαστά αποτελέσματα των προσπαθειών τους στο μικρό διάστημα από την επανίδρυση του παραρτήματος. Ευχαριστώ ζεστά από καρδιάς όλους εσάς που με τιμήσατε και αν κάποιος από εσάς που έχει διαβάσει το βιβλίο και επιθυμεί να πει κάτι, ορίστε. Μεταξύ μας είμαστε, στα εύκολα και στα δύσκολα. Σήμερα μπήκε ανάμεσά μας και ένα βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ.